14 δόντια να χάσω. Μου λέει τι λέω, αφού έχω μόνο 4. 14 δεν είναι ακόμα. Πότε αλλάζουν μήνας, πότε μπαίνει ο Αύγουστος, κάτι κάνει, κάτι κάτω, όπου να είναι μπαίνει ο Αύγουστος και την παραμονή του βράδυ γίνεται 14. Αυτή και η Σουζάννα, Θεός χωρέστη, μια ηλικία ήτανε. Η Σουζάννα μου την πήρε ο Θεός. Τόσο καλό πλάσμα, δεν άξιζε να το έχω εγώ. Αλλά όπως είπα και πριν, την τελευταία μέρα του Ιουλίου κλείνει τα 14. Μάλιστα. Μα την Παναγία, σαν και τώρα το θυμάμαι. 11 χρόνια έχουν περάσει από το σεισμό και εκείνη την ημέρα έπαψα να τη θυλάζω. Αποκλείεται να το ξεχάσω γιατί εκείνη την ημέρα έγινε. Άλλοι ψαπλιά και τρώγαμε πικρόριζα και έκατσα στον ήλιο, στον τοίχο των περιστηρών. Ο κύριος κι εσείς είπατε στη Μάντουα, θυμάμαι. Αλλά όπως είπα και πριν, μόλις κατάλαβε πικρόριζα στρώγαμ, αχ του κακόμοιρου, αγρίεψε και τα έβαλε με το βυζί μου. Μπαπαμπούπα άρχισε να κνιάται ο περιστηρώνας και δεν ήθελε πολύ μυαλό να καταλάβω πως έπρεπε αμέσως να φύγω από εκεί. Και έχει περάσει από τότε ολόκληρα 11 χρόνια. Και η Μάτο Σταυρό τον την περπάταγε. Τι λέω, έτρεχε και τριγέρναγε εδώ και εκεί. Και μια μέρα πιο πριν είχε πέσει, είχε χτυπήσει το μέτωπο. Και ο άντρας μου, Θεός χωρέστηκε κι αυτό, καλός ανθρωπάκους κι όλη κέφια. Τον άρπαξε. Βρες έτσι είπε, πέφτεις μπρόμητα. Θα μεγαλώσει και θα μάθει να πέφτει σαν άσχηλα μικρούλα. Και η ψυχούλα αμέσως σταμάτησε το κλάμα και είπε ναι. Κοίτα να δεις τώρα πως ένα αστείο βγαίνει αληθινό. Σας του λέω, 1000 χρόνια να ζήσω, δεν πρόκειται να το ξεχάσω ποτέ. Έτσι δεν είναι η μικρούλα μου, τσίπος χωρεμένος. Και η Κατηργάλ αμέσως σταμάτησε το κλάμα και είπε ναι. Μάλιστα. Αλλά όποτε το θυμάμαι γελάω, που αμέσως σταμάτησε το κλάμα και είπε ναι. Και σας τουρκίζουνε. Είχε ένα καρούμπαλο μεγάλο, σαν το μπαλάκι του κόκορα, γυρό χτύπημα, και πλάνταζε στο κλάμα. Βρέσει, τσίπο ο άντρας μου, πέφτεις μπρόμητα, θα μεγαλώσει και θα μάθεις να πέφτεις σαν άσχελα μικρούλα. Και αυτό αμέσως σταμάτησε το κλάμα και είπε ναι. Σ' άλλους ευτυχία μεγάλη και σ' άλλους ούτε στάλα. Όλη η Αθήνα με λέει το ίδιο, όμορφη με την Ερμία. Και τι με αυτό, ο Δημήτρης έχει